Finley, ιδρυτικό μέλος του International Game Developers Association Greece. Και η φινάλη στην κατηγορία αυτή ήταν τα παιχνίδια Masternoid, Neo Blazer Carboran και Scaramazzuzu. Το πάμε ένα στο σόφωνο. Έλα εδώ αδερφέ μου, πώς είμαστε? Καλησπέρα, μια χαρά. Εδώ έτοιμη για βραβεία. Εδώ να πούμε ότι πέρα από ιδρυτικό μέλος και όλα αυτά, είσαι και εξαιρετικός στο designing, χρόνια gamer. Διδάσκεις κάπου τώρα? Διδάσκω στη ΣΑΕ, προγραμματισμό και animation για βίντεο παιχνίδια και φτιάχνουμε κιόλας ένα παιχνίδι που ελπίζω του χρόνου να είναι εδώ επίσης για βραβεία. Μεταγαλλό, επίσης να είσαι ωραίος ρέντνα και να έχεις πλούσιτσα κορβέτ. Λοιπόν, και έχω εδώ, μου έδωσε το χαρτί, το βραβείο Game of the Year Audience Choice, πηγαίνει στο παιχνίδι Neo Blazer Corporan. Πάμε! Με 250 ψήφους και πάνω. Έτσι. Έβγε. Τα έσκησε όλα, είχαμε προετοιμάσει ατάκες τύπου ήταν τέρμπι μεταξύ αυτονού και αυτονού, δεν είχε. Πάνω από έτσι. Πάμε βραβιάρα. Πάνω από 50% των ψήφων πήρε εδώ πέρα ο Μάγκας. Το κοινό αποφάσισε. Άντε μπράβο, αυτό είναι. Νέο Blazer! Νέο Blazer είναι το κοινό, τέλος. Φύγαμε! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θες να κάνεις κάποια δήλωση? Συγχαρητήρια για το παιχνίδι. Ελπίζουμε να δούμε και άλλες δυνατές προσπάθειες τα επόμενα χρόνια, έτσι. Δυνατό. Ευχαριστούμε, Αντρέα. Εμείς. Να είστε καλά, παιδιά. Εσύ κάποια δήλωση που να κάνεις? Ευχαριστώ πάρα πολύ το κοινό που υποστήριξε το παιχνίδι, το υπέροχο Gameathlon. Μακάρι να κρατήσει άλλα 10.000 χρόνια και εννοείται το GTA Greece. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τελευταία ερώτηση. Τι νομίζεις ότι έκανε το παιχνίδι σου να γουστάρει το κοινό του που το παίζει? Κοίτα, είχε παιχνιδάρει φέτος, είχε τρομερά παιχνίδια. Απλά σαν mobile game, είχε ένα παραπάνω advantage, μεγαλύτερο κοινό. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, είμαι πολύ τυχερός. Να είστε καλά. Να είσαι καλά, αδερφέ, προχωράμε. Σφεντόνα! Πάμε! Τρογόπουλε, τρέχω, κάνω ό,τι μπορώ. Γιατί περιμένουν και ο Square, σε 100 παρή. Πάμε, λοιπόν. Έτσι. Και τώρα μιλάμε για το Game of the Year Mobile. Λαμβάνοντας υπόψη τόσο τα μέρη που απαρτίζουν τα παιχνίδια.